Γράφει αυτό. Γράφει αυτό. Τι γράφει? Είναι. Σίγουρα δεν σε γράφει σένα. Τι κάνεις αυτό. Θα γεμίσει ο δίσκος και είναι για πέταμα. Όχι μόνο, το πρώτο μου είναι. Αλλά το πρώτο μου είναι. Τι το πρώτο? Το πρώτο βίντεο που βγάζω στην κάμερα. Όχι μέσα στο σύστημα εννοώ. Πρώτο μου είναι. Ούτε δεν... Έχεις τελειώσει το σχολείο. Έχεις τελειώσει το σχολείο. Ποιος? Το σχολείο έχει τελειώσει. Το σχολείο ποιονού? Του Λαμπύρη, ποιο το... Ναι, τώρα πάλι. Του κεφαλιού. Και η μελέτη έχει τελειώσει. Τι? Και η μελέτη έχει τελειώσει. Δεν ξέρω. Αυτή γυρνάνε απόγευμα. Τώρα σιγά λίγο. Κλείσε τον υπολογιστή, Γαβρίλα, αφού δεν το χρησιμοποιείς. Σταμάτα, μπαμπά. Αν θέλει. Θα σου δώσω να πληρώσεις το λογαριασμό. Θέλω να δεις. Της ΔΕΗ. Ναι. Εσένα το πληρώσω, Θα πω κλείσει. Κλείσει το ρε παιδί μου, άμα δεν το χρησιμοποιείς. Θα γίνει. Θα καεί η οθόνη, βρε άντρα. Αμαρτία από το Θεό δηλαδή. Δεν είναι αμαρτία. Καλό το κάνω εδώ πέρα.